Καλησπέρα, το αγαπημένο σας μακαρόνι εδώ. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε no heal challenge. Συγκεκριμένα δεν μπορούμε να πάρουμε κανένα heal, ούτε shield, ούτε medkits, ούτε bandage, τίποτα. Έχω να παίξω Battle Royale 10 χρόνια ρε, αλήθεια σου λέω. Λοιπόν, δεν ξέρω τίποτα πραγματικά. Πάμε να πέσουμε εδώ. Άμα πατήσεις L2 κάνεις aim. Στο PC δεν ξέρω ποιο κουμπί είναι. Ρε, το δεξί κλικ του ποντικού είναι για να κάνεις aim. Εν τω μεταξύ Epic είναι σκατά ρε. Κάνει update κάθε μέρα. 50 GB κάθε μέρα. Your PC needs to restart to finish installing important updates. Με κυνηγάνε 10 άτομα. Ρε, γιατί επέλεξες να κάτσουμε εδώ τώρα ρε φίλε. Red! Έρχομαι ρε, είδα το πλάκα. Έλα είναι ένα hit. Πάρ' το. Κοίτα, το challenge είναι να πάρουμε win. Τι λέει ρε αδερφέ, τι λέει ρε αδερφέ. Αυτή είναι εδώ. Move striker pump. Ρεύουμε, κοίτα. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Όχι. Έλα εδώ ρε. Κρατήσου γάμο. Είμαι 9 HP. Είμαι 9. Ο ένας έχει πεθάνει, Bruh. Όχι! Ναι! Δώσε γκάζ μωρέ ανάπηρη. Δώσε. Ναι! Το μάτι μου, νάτος. Είδα είναι εκεί κάτω. Είδα, ναι, Σπάμαρε, 46-92, ωραίος. Καλησπέρα, το αγαπημένο σας μακαρόνι εδώ, ο original μακαρόνις. W original macaronis. Έλα, 6 άτομα μείνανε. Μπρο, με 9 HP δεν υπάρχει περίπτωση να πάρουμε win. Ένα shot είμαστε και οι δύο, Νάτε εκεί πέρα, κάτω, βλέπει. Λοιπόν, εσύ εδώ πέρα. Νάτος. Μη βαρέσεις. Όχι ρε μαλάκα. Μόνο τι το κάνει, μόνο του. Πού πας? Μόνο το έκανε. Πάρε το launchpad. Έλα ρε μαλάκα. Όχι ρε μπρο, γιατί πέθανες ρε μπρο, πας καλά. Του κάτι πατήθηκε, δεν ξέρω. Είμαι 10 HP, πήγα 1 HP παραπάνω. Κοίτα τώρα tryhard mode. Όχι! Κάτσε εσύ πώς ήρθες στη ζωή. Με έκανε heal αυτό το μποτάκι. Καλή θέση. Πέθανα. Χτίσε και κάνε με. Έλα εδώ. Πρόσεχε. Έτσι, ωραίος. Ανοίγω το edit. Έλα ρε μα... Κάνω τίποτα. Λοιπόν, μάγκες, άμα φτάσουμε 100 likes, ο OG Nitsy Noodles ανοίγει δικό του κανάλι. Κλείσαμε. Ναι. Οκ. Νάτι, εδώ είναι, τους ακούω. Το κάνει reboot. Πήρα rift, θα του ποστώ με rift. Όχι. Όχι, τζακ. Ωραίος. Όπα. Άντε γάμ. Νομίζω είναι dead. Που πρέπει να πεθάνω και να με κάνεις revive για να πάω 30. Πάνε ψόφα. Δεν μπορώ να πεθάνω. Είσαι χαζό. Έλα, μπήκα. Πέθανα. Ωραίος. Έλα, πάμε νύφτη noodles, πάμε νύφτη. Νάτος, νάτι. Όπα, Ο Goku. Έλα, dead. Όχι, είσαι, flex τα δύο play είναι. Please, bro, please.
Please. 42. Μια πάστα, Όχι! Αλλά δεν παίζω άλλο, δεν με ενδιαφέρει, bro. Λοιπόν, OG Noodle, εγώ λέω να το κλείσουμε εδώ το βίντεο. Ναι, οκ, συμφωνώ ρε bro. Δεν ξέρω, δεν πιστεύω ότι θα παίρναμε win. Είναι δύσκολο challenge, είναι δύσκολο, δεν το καταφέραμε. Οπότε μάγκες, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.